Μάλιστα. Πάμε στον κύριο Γεωργιάδη. Καταρχάς, ηρέμησαν τα πνεύματα στην Ένωση Κεντρών μετά τα τελευταία ήταν. Που. Ήρεμα εντάσεις, δεν τα λέτε, κύριε Γεωργιάδη. Εντάσεις υπάρχουν παντού. Ναι. Υπάρχει σίγουρα και σιγουριά, υπάρχει και αισιοδοξία. Το βλέπετε και στις δημοσκοπήσεις και αν το βάλετε με την αναγωγή. Που κανονικά πρέπει να τη βάζετε και την αναγωγή. Είμαστε σε όλες τις δημοσκοπήσεις. Το είπατε, βέβαια. Είμαστε σε όλες τις δημοσκοπήσεις εντός της Ελληνικής Βουλής σε επόμενες εκλογές. Και αυτό θα δει, βλέπει και ο κόσμος. Και μας αγκαλιάζει. Όποιος είναι να φύγει, έφυγε, έτσι λέμε πάντα. Αλλά υπάρχει η πόρτα είναι ανοιχτή και από τις δύο πλευρές. Μην σας φανεί και καμία έκπληξη να έρθει και κανένας. Στην Ένωση Κεντρών, οπότε. Ενδεχόμενο, γιατί όχι. Γενικότερα έχουμε στελέχη. Ήδη υπάρχει ο μεγάλος πάγκος και ο καλός που λέμε, τα οποία θα τα δείτε και στις επόμενες ενόψεις των επόμενων εκλογών. Αλλά υπάρχουν και στελέχη τα οποία έρχονται καθημερινά. Άρα η Ένωση Κεντρών δεν αποδυναμώνεται, η Ένωση Κεντρών δυναμώνει καθημερινά. Είστε ήδη σε και σίγουρα βλέπετε και ο κύριος Σαρίδης, όπου δέχεται πίεση αυτή τη στιγμή, όπου έχει βρεθεί και όπου έχει σταθεί, λέει ότι εγώ είμαι βουλευτής Ένωσης Κεντρών, δεν φεύγω. Έκπληξε ο κύριος Φωκάς, δεν μπορούμε να το συζητάμε. Τα έχουμε πει ένα εκατομμύριο φορές για την αχαριστία που έχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν εκλεγεί με λίστα και φέρονται αχάριστα σε έναν άνθρωπο που τους έχει ευεργετήσει. Πάμε στη συμφωνία των Πρεσπών όμως, να δούμε αν καταρχάς εσείς θα επιμείνετε στη διαφωνία σας σε σχέση με αυτή τη συμφωνία και αν υπάρχει κίνδυνος διαρροών μέσα. Καταρχάς, είμαστε το μόνο φιλοευρωπαϊκό κόμμα το οποίο σταθερά και δημοκρατικό κόμμα, σταθερά είμαστε κατά. Οποιασδήποτε ονομασία των Σκοπίων που να εμπεριέχει σε σύνθετη, σε απλή, σε οτιδήποτε τον όρο Μακεδονία. Οπότε η άποψή μας είναι σταθερή και θα συνεχίσει να είναι σταθερή. Αυτή η συμφωνία είναι κατάπτυστη. Και βλέπουμε ότι αυτή η συμφωνία στο τέλος της ημέρας δεν ικανοποιεί καμία πλευρά. Δηλαδή, από τη μία έχουμε εμάς σαν κυβέρνηση, όχι εμάς, έχουμε την κυβέρνηση να ισχυρίζεται ότι είναι μια καλή συμφωνία και βλέπουμε τα Σκόπια να μην τη θέλουν. Τουλάχιστον μεγάλη πλειοψηφία μέσω της αποχής. Αυτό μέσω δεν, της αποχής, όμως, δεν τη θέλουν. Διότι έχουν βρει έναν άνθρωπο ο οποίος λέει ναι σε όλα και θέλουν στο τέλος της ημέρας να κερδίσουν το σκέτο Μακεδονία, να βγάλουν και το Βόρεια. Από τη στιγμή που βγαίνουν και από τα πρακτικά, κύριε Πετρόπουλε, ότι τώρα είναι η ευκαιρία, τώρα που βρήκαμε τον κύριο δεν Τσίπρα. Δεν πήγαν να ψηφίσουν για να πάρουν το σκέτο, δηλαδή. Δεν πήγαν να ψηφίσουν για να ασκήσουν πίεση αντιπολιτευτικά. Να μπορέσουν να έρθουν να επαναδιαπραγματευτούν και πιθανότητα κάτι περισσότερο. Βέβαια, το σκέτο, γιατί όχι, αφού μέχρι στιγμή το κάτι περισσότερο. Επειδή χρησιμοποιείται ήδη το σκέτο από κάποιους, πρέπει να έχουν και τη δική μας συνένεση και τη δική μας υπογραφή. Από κάποιους, 140 χώρες. Όλοι οι φίλοι. Και γιατί δεν ζητάνε την υπογραφή από τις 140 χώρες, κύριε Πετρόπουλε. Γιατί πράγμα. Την υπογραφή για να μπουν στο ΝΑΤΟ, για να μπορέσουν. Σαφέστατα. Δεν υπάρχει αυτή η διαδικασία. Τη δική μας υπογραφή θέλουν. Άρα, αν δεν έχουν τη δική μας συνένεση και τη δική μας υπογραφή και τη δική μας αναγνώριση, δεν προχωράει τίποτα. Δεν μπορούν να προχωρήσουν. Αντρέα, να ρωτήσω κάτι τώρα. Η κυβέρνηση, εσύ καταλαβαίνεις ότι παίρνει ανάσα μετά από αυτές τις εξελίξεις. Και μάλιστα, συγγνώμη να ολοκληρώσω. Βλέπουμε ότι με βάση και τη δημοσκόπηση που γίνεται και στα Σκόπια και που γίνεται και εδώ πέρα, μόνο το 12% της Ελλάδος. Θέλει αυτή τη στιγμή των Ελλήνων, θέλουν αυτή τη συμφωνία και όλοι είναι υπέρ του να γίνει δημοψήφισμα. Μάλιστα. Εδώ πήγαμε να δώσουμε τα πάντα χωρίς δημοψήφισμα, χωρίς να έρθει στη Βουλή, χωρίς υπουργικό τώρα. Συμβούλιο. Είναι λύση. Τουλάχιστον δηλαδή να ακούσουμε τον ελληνικό λαό. Άμα βγει ο κύριος Τσίπρας και πείσει τον ελληνικό λαό και πει ο λαός ότι ναι, αυτή η συμφωνία είναι σωστή, και εμείς ενός κεντρών θα πούμε αφού. Μιλάει ο ελληνικός λαός, δεν μπορούμε να πάμε εμείς κατά. Αλλά μήπως το αλλάξει πάλι το ναι και με το όχι. Καλά, το συνηθίζει αυτό ο κύριος Τσίπρας. Το φοβάμαι αυτό. Ας το καλύτερο δεν έχει. Τουλάχιστον να έχουμε δεδομένα. Η πραγματικότητα είναι μία. Στην ουσία είναι δύο με βάση το ΣΥΡΙΖΑ. Είναι η πραγματικότητα που βρίσκεται η κυβέρνηση, που είναι στον κόσμο της. Και είναι η πραγματικότητα που ζουν οι Έλληνες. Οι Έλληνες ζουν περικοπές συντάξεων, οι Έλληνες ζουν υψηλούς φόρους. Είμαστε πρωταθλητές στη φορολογία. Με 27% του ΑΕΠ αυτή τη στιγμή είναι η φόρη μας. Οι Έλληνες πληρώνουν έμφυα. Οι Έλληνες δεν ξέρουν την επόμενη μέρα, γιατί λέει ο κ. Πετρόπουλος δεν θα τους κοπεί η σύνταξη. Αλλά κανείς δεν βγαίνει επίσημα. Το δελτίο τύπου της Νέας Δημοκρατίας είναι δεν διαβάζω το δελτίο τύπου της Νέας Δημοκρατίας. Είναι θέσεις δικές μας, γιατί κάνουμε μια κριτική στην κυβέρνηση. Η κυβέρνηση μας έχει φτάσει εδώ. Πρωταθλητή στη φορολογία από πού προκύπτει. Διαβάστε μερικά μέσα και μερικά έγκυρα. Διαβάστε μερικά έγκυρα. Από πού προκύπτει. Από πού προκύπτει ο αριθμό. Από τη Eurostat. Από πού προκύπτει. Από τη Eurostat. Κάνετε λάθος. Δεν είμαστε πρωταθλητέ. Σα λέω συγκεκριμένο αριθμό 27% του ΑΕΠ. Να σα φέρω και το δημοσίευμα. Δεν το έχω προκύψει. Όχι το δημοσίευμα, τα στοιχεία μου φέρτε. Θα σα φέρω και το δημοσίευμα. Δεν είμαστε. Είναι χαμηλή φόρη. Σε σχέση με τι. Άρα ο μικρομεσαίο επιχειρηματία.
Έλληνας αυτή τη στιγμή είναι ευχαριστημένος που πληρώνει 70% της οδηματός του σε φόρους. Καλά. Δεν έχετε πάρει χαμπάρι ότι ακόμα αρχίσει να τρέχουν και οι φορολαφρύσεις και οι ελαφρύσεις φορολαφρύσεις τώρα. Το ότι εμείς αυτή τη στιγμή καταθέτουμε, σαν κυβέρνηση καταθέτεται, δύο προϋπολογισμούς και με συντάξεις και χωρίς συντάξεις που δεν γίνεται πουθενά αυτό. Έχει και κοροϊδεύουμε και εσωτερικά τη χώρα. Θα υπηρετηθεί να μην κοπούν οι συντάξεις. Μακάρι να υπηρετηθεί. Σας να μας πείτε ποια είναι τα ισοδύναμα. Η διαδικασία σας πειράζει. Εσείς το ψηφίσατε. Μα εσείς το ψηφίσατε και θέλετε να το ξεψηφίσετε τώρα. Ξεχνάμε κάτι βέβαια, Αντρέα, εδώ. Ότι για να μην εφαρμοστεί η περικοπή στη συντάξη θα πάει περίπατο ό,τι ακούσαμε στη Θεσσαλονίκη. Όχι, έχουμε όχι, και όλα βέβαια. Τα αντίμετρα. Δηλαδή, όλα τα κοινωνικά πάνε περίπατο. Αυτό, είναι, αυτό συγγνώμη, είναι στο όριο της παραπληροφόρησης. Γιατί είναι στο όριο της παραπληροφόρησης. Αυτά είναι στο όριο της παραπληροφόρησης. Όλα τα μέλη της Θεσσαλονίκης είναι αλήθεια. Ένα λεπτάκι τώρα. Όλα τα μέτρα της Θεσσαλονίκης εφαρμόζονται. Όλα. Αντί για τρία πάνε σε τέσσερα χρόνια τα λεγόμενα αντίμετρα. Η επιδότηση ηλικίου θα εφαρμοστεί. Όπως βλέπετε έχουν εφαρμοστεί όλες οι υποσχέσεις. Πώς θα γίνει? Βρήκαν ένα δέντρο που βρήκαν δέντρο με λεφτά. Πώς θα γίνει αυτό? Πώς θα γίνει αυτό? Αυξήθηκε το ΑΕΠ μας. Τι γίνεται? Ελάτε να μιλήσει ο κ. Στρατούλης. Μα πώς θα γίνει αυτό το πράγμα? Θα βρέξει χρήματα? Γιατί η οικονομία πάει καλύτερα. Πού πάει καλύτερα? Ο ΕΦΚΑ είναι πλεονασματικός που δεν θέλετε να τον βλέπετε. Ο ΕΦΚΑ είναι πλεονασματικός και φυσικά. Ο κόσμος δεν περιμένει να φέρουμε το ασφαλιστικό τέλος. Αυτό είναι. Να πάμε στον κύριο Στρατούλη. Και στο φίλο σεβαστό τον κύριο Στρατούλη να μην του κλέψω χρόνο. Πάντως, αυτό που είπε ο κύριος Πετρόπουλος, ότι όλα όσα έχει υποσχεθεί η κυβέρνηση έχουν πραγματοποιηθεί. Κατώτατος μισθός 751. Συγγνώμη. Εντάξει, δηλαδή, 12.000 ευρώ λέγατε ότι θα είναι το αφορολόγητο. Παλιά θα ασκήσετε το μνημόνιο με ένα νόμο και ένα άρθρο και ακόμη δεν έχουμε βγει από κανένα μνημόνιο ουσιαστικά. Ότι θα βγήσαν κάτι εκλογές στο 2015. Μα συγγνώμη, όλα αυτά που λέτε έχουν υλοποιηθεί και ο κόσμος έχει ανασάνει. Να πούμε και τη Δευτέρα, ο Πρόεδρος κάνει μεγάλη ομιλία στο Κάραβελ στις 7 η ώρα.